Μπροστά στη θέα του φτωχού τα μάτια δεν βουρκώνουν. Έχει χαθεί η ανθρωπιά και πρέπει να τελειώνουν. Οι Ευρωπαίοι μας έχουνε για έθνος πεθαμένο. Για πείτε το αν σας βαστά στο πάνω το καμένο. Με 3,60, με 3,60 οι ειδικοί με βάλανε να ζήσω. Θα δείτε με την ψήφο μου τι έχει η Αγλάδα πίσω. Νομίζουν ότι με απειλές θα με κρατούν δεμένο. Ελευθερία διάλεξα ψηφίζοντας καμένο. Θάλασσες λόγους και βουνά πούλησαν με ευκολία. Σε λίγο θα πουλήσουνε κι αυτή την ιστορία. Το Δουνουτού διέταξε το στόμα μας ραμμένο. Στις 25 εμείς θα το ανοίξουμε ψηφίζοντας καμένο. Τη χώρα την ξεχαρβάλωσαν, δεν άφησαν κουλόνι. Ούτε ο Ποπομάστορας έτσι δεν ξεβιδώνει. Για άλλο τους ψηφίσαμε κι όχι να τα μαγκώνουν. Κάντε στην πάντα να έρθουνε αυτοί που θα υδρώνουν. Έλα να αναπληρώσουμε το χρόνο το χαμένο. Το ρυθμιστή ψηφίζουμε, το πάνω, το καμένο. Κοστούμι μας εράψανε, στα μέτρα τους κομμένο. Όμως δεν λογαριάσανε το πάνω, το καμένο. Στις 25 Ιανουαρίου ψηφίζουμε για το καλό της πατρίδας. Ανεξάρτητοι Έλληνες. Το αναγκαίο καλό.